Γεια σας, γεια σας. Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε σαραγλάκια, έτσι. Εγώ βάζω μέσα και ειδική καρύδα και γίνεται φανταστικό. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα σας το δείξω με ποτήρια για να μην έχετε πρόβλημα. Λοιπόν, θα βάλουμε 3 ποτήρια ζάχαρη. 3 ποτήρια ζάχαρη, 2 ξύλα κανέλα, 1 κουταλιά της σούπας γεμάτη γλυκόζη. Έτσι η γλυκόζη τι κάνει, πίζει καλύτερα το σιρόπι μας. Χυμό από μισό λεμόνι. Και 2 ποτήρια νερό. Εγώ βάζω καυτό νερό για πιο γρήγορα. Λοιπόν, 3 ποτήρια ζάχαρη, 2 ποτήρια νερό, χυμό από μισό λεμόνι, 1 κουταλιά γεμάτη της σούπας γλυκόζη, 2 ξυλάκια κανέλας. Ανακατεύουμε και θα το βάλουμε να βράσει. Από την ώρα βρασμού θα μετρήσουμε 6 λεπτά. Εντάξει. Πάμε να φτιάξουμε τώρα τη γέμιση. Εδώ έχω 300 γραμμάρια αμύγδαλο καβουρδισμένο. Το έχω βάλει στο φούρνο στους 180 βαθμούς για 8 με 10 λεπτά. Να καβουρδιστεί. Εντάξει. Θέλουμε να το βρίσκουμε, δηλαδή θέλουμε να υπάρχει, βλέπετε πως το έχω κομμένο, να υπάρχει να το βρίσκουμε δηλαδή. Το μυστικό για να είναι νόστιμο το σαραγλί είναι να είναι λίγο καβουρδισμένο παραπάνω το αμύγδαλο. Εντάξει, 3 κουταλιές της σούπας ειδική καρύδα. 2 κουταλάκια του γλυκού κανέλα. Τα ανακατεύουμε όλα μαζί. Λοιπόν, αφού είμαστε έτοιμοι, παίρνουμε λίγο βούτυρο. Εδώ έχω 300 γραμμάρια λιωμένο βούτυρο. Εντάξει, εγωπρόβιο. Εγώ βάζω εγωπρόβιο. Μπακλαβάς ή σαραγλί χωρίς εγωπρόβιο, βούτυρο δεν λέει. Παίρνουμε ένα φύλλο ακόμα, δηλαδή θα βάζουμε ανά 2 φύλλα. Το ταψί για να σας γεμίσει μπορεί να πάρει από 1 πακέτο έως 2. Εγώ πάντα χρησιμοποιώ φρέσκο φύλλο. Βάζετε λίγη γέμιση. Κλείνετε μέχρι τη μέση, το παίρνετε μπροστά σας, βάζετε λίγο βούτυρο και εδώ και τώρα με τη βοήθεια μιας βελόνας, ένας ξύλου, στρογγυλού, οτιδήποτε, παίρνετε εδώ, κλείνουμε και αρχίζουμε και ρολάρουμε. Δεν το κάνετε σφιχτά γιατί θέλουμε μετά να το σουρώσουμε. Εντάξει. Ωραία. Το βλέπετε. Τώρα θα πιάσετε τις 2 άκριες εδώ. Θα πιάσετε εδώ τις 2 άκριες και θα κάνετε αυτό. Δεν μας πειράζει πόσο θα γίνει. Εντάξει. Θα πάρουμε ένα ταψί. Βγάζουμε το ξύλο και θα το βάλουμε μέσα.
Το ταψί το έχουμε λαδώσει πρώτα, έτσι. Λοιπόν, το πρώτο μας είναι έτοιμο. Βάζουμε βουτυράκι. Σκεπάζουμε με ένα ακόμα. Θέλουμε δηλαδή 2 φύλλα σε κάθε σαραγκλάκι, σε κάθε σειρά. Βουτυρώνουμε. Μην το κάνετε έτσι, γιατί δεν κρατάει αέρα. Έτσι όπως σας δείχνω εγώ, δημιουργεί αέρα μέσα και το κάνει πιο τραγανό. Λοιπόν, θα βάλουμε γέμιση. Κλείνουμε μέχρι τη μέση. Παίρνουμε το ξύλο μας και σιγά σιγά ρολάρουμε. Δεν θέλει πολύ σφιχτό στρίψιμο. Έτσι, το θέλουμε ανάλαφρο. Γιατί όταν θα κάνουμε αυτό, βλέπετε, αυτό έχει πάρει τώρα το σχέδιό του. Θα πάρουμε το ταψί, θα το βάλουμε μέσα και θα το διαμορφώσουμε όπως θέλουμε. Εντάξει. Το γέμισα το ταψάκι, εμένα μου πήρε 2 πακέτα, έτσι, τα έκανα λίγο σφιχτά, εσάς μπορεί να σας πάρει και ένα αν θέλετε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Έτσι, αυτό τώρα που κάνουμε είναι με ό,τι βουτυράκι έχει περισσέψει, το αλήφουμε. Λοιπόν, βάζουμε κατάψυξη, έτσι, και ανάβουμε το φούρνο μας 150 βαθμούς αντιστάσεις. Μέχρι να ζεσταθεί θέλουμε να κρυώσει λιγάκι το γλυκό για να μπορέσουμε να το κόψουμε. Λοιπόν, έχει παγώσει, εγώ με μία σπάτουλα, ή εσείς με ένα μαχαίρι, ό,τι θέλετε, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Το κόβουμε. Ψεκάζουμε με νερό, είναι σημαντικό αυτό. Ψεκάζεται με νερό και τώρα το μυστικό όλο είναι στο ψήσιμο. Θέλουμε 150 βαθμούς αντιστάσεις όση περισσότερη ώρα μπορούμε. Δηλαδή το ιδανικό θα ήταν για 1,5 ώρα περίπου. Έτσι 90 λεπτά. Πάμε για ψήσιμο. 90 λεπτά μετά, έτσι εγώ το έβαλα σιγά σιγά, σιροπιάζουμε. Ακούστε. Μην το φοβάστε, ρίχτε όλο το σιρόπι. Αυτό θα το ρουφήξει σιγά σιγά και θα γίνει φανταστικό. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook, και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!